Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Το θέμα μας σήμερα είναι η φωτοθεραπεία με φυσικούς ορυκτούς κρυστάλλους. Είναι κάτι που εφαρμόζω τα τελευταία 15 χρόνια στο ιατρείο μου σαν συμπληρωματική θεραπεία. Όταν εγώ έχω ξεκινήσει με τα λέιζερ, είμαι αρκετά παλιό στον χώρο της ιατρικής και την πλαστική χειρουργική. Από το 1992 κάνω λέιζερ. Οπότε με την τεχνολογία, τη φωτεινή τεχνολογία, έχω κάποια εξοικείωση και η διατριβή μου είναι πάνω στα λέιζερ. Λοιπόν, όμως όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε για φωτοθεραπεία όχι με λέιζερ που είναι ένα συγκεκριμένο μήκος κύματος και έχει αναπαραγώγημα αποτελέσματα, η φωτοθεραπεία συμπεριλαμβάνεται στην τεχνολογία τότε πριν από 10 χρόνια, τώρα έχει αλλάξει ίσως λόγω τεχνολογίας, είναι πιο καλή κατασκευή των LED ή οτιδήποτε άλλο, οπότε έχουμε μια παραγωγή ενός μήκους κύματος που έχει φυσική δράση, αυτό είναι το καλό, αρκεί να είναι καλή η κατασκευή του. Δεν, το χάιδεψα, το πίεσα, το πάτησα, παραπήγαμε πολύ. Ναι, το βλέπω. Ωραία. Συγγνώμη. Λοιπόν, οφείλουμε πολλά σε έναν μηχανολόγο εφευρέτη και ιδιοφυΐα για την εποχή του, τον Νίκολα Τέσλα, που τον μάθαμε τα τελευταία χρόνια με τα αμάξια Τέσλα, αλλά ήταν η δικιά του θεώρηση και φιλοσοφία και είχε τότε υιοθετήσει ότι αν θέλουμε να μάθουμε τα μυστικά του σύμπαντος, θα πρέπει να σκεφτόμαστε με τον όρο ενέργεια, συχνότητα και δονήσεις. Αυτό ισχύει και για τον άνθρωπο, γιατί ο άνθρωπος είναι μέρος του σύμπαντος. Βέβαια, αυτές οι συχνότητες που περιέγραφε τότε και οι δονήσεις, τις έχουμε στην καθημερινή πράξη. Είναι ο ήχος, το φως, το χρώμα και το χρησιμοποιούμε κάθε μέρα χωρίς να έχουμε συναίσθηση πώς μπορεί να μας επηρεάσει και στην υγεία μας και στην ψυχολογία μας, αλλά και στα προβλήματα που μπορεί να δημιουργήσει. Και είναι παντού. Είναι στο ρουχισμό μας. Τη μόδα τώρα τελευταία είναι τα μαύρα χρώματα στην νεολαία. Το μαύρο χρώμα είναι το χρώμα που απορροφά όλες τις συχνότητες. Και υπάρχουν και βαριές συχνότητες και ελαφριές συχνότητες. Και εκπέμπει τίποτα. Απορροφά τα πάντα. Το κόκκινο εκπέμπει τα πάντα, απορροφά τα πάντα και εκπέμπει το κόκκινο. Οπότε να το έχουμε αυτό υπόψη μας έτσι σαν αδρή, όχι επιστημονική, πρακτική γνώση, γιατί είναι σημαντικό να διαλέγουμε τις συχνότητες που θα εκτιθέμεθα. Και όλο το παιχνίδι που γίνεται τώρα στην ιατρική, στην υγεία, έχουμε κάνει την υγεία καλή υγεία, κακή υγεία. Η υγεία είναι μία. Είσαι υγιής, είσαι ασθενής. Δεν υπάρχει καλή υγεία και κακή υγεία. Και εκεί πάνω γίνεται το μεγάλο παιχνίδι με τις συχνότητες, με την πληροφορία κτλ. Όπως θα δούμε αργότερα, το mRNA, το microRNA κτλ. Που είναι ένα τεράστιο επιστημονικό παιχνίδι τα τελευταία χρόνια. Οι 5 στήσεις είναι το μεγάλο εργαλείο μας για να το χρησιμοποιήσουμε περισσότερο σαν θεραπευτικό εργαλείο. Και εκεί γίνεται η προσπάθεια από την προώθηση διαφόρων προϊόντων, υπηρεσιών, γνωμών, φιλοσοφιών κτλ. Εμποδίζοντας την όραση να δουλέψει καλά, την αφή επίσης, την ακοή μας παραλύει με διάφορες συχνότητες, η όσφρησή μας έχει αλλάξει με τα χρόνια, είμαστε όλοι αλλεργικοί, όλοι έχουμε παχυνοβλενογονίτιδες κτλ. Αλλεργίες, αυτοάνοσα και διάφορα τέτοια, και η γεύση μας έχει αλλάξει η γεύση μας. Οι περισσότερες τροφές που τρώμε ή αγοράζουμε, το 90% είναι επεξεργασμένες. Είναι άκρως επεξεργασμένες τροφές. Οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το όπλο μας που είναι οι 5 στήσεις μας, γι' αυτό τις έχουμε, όχι να τις παραλύουμε, όχι να τις παραχαϊδεύουμε, όχι να τις, ας το πούμε, εκμεταλλευόμαστε, ώστε να έχουμε μια ισορροπημένη λήψη πληροφοριών που επηρεάζει τον εγκέφαλό μας και τα ζωτικά μας όργανα. Έχουν γίνει πάρα πολλές κλινικές, χολιστικές και ψυχολογικές μελέτες πάνω στις θεραπείες με τις συχνότητες, με τα φωτεινά μήκη, δηλαδή στο ορατό φάσμα, με τις συχνότητες στο ακουστικό φάσμα. Με τη γεύση δεν έχουμε, αλλά όλα αυτά επηρεάζονται. Δηλαδή μια τροφή επηρεάζει όλες τις αισθήσεις.
τις αισθήσεις μας. Ναι, βλέπουμε το χρώμα της, έχουμε αφή με το υλικό που πιάνουμε να φάμε, μυρίζει ωραία ή άσχημα ή αδιάφορα, ακούμε τον ήχο της μάσησης και γευόμαστε το υλικό που τρώμε. Άρα αυτό είναι μια τεράστια, ένας τεράστιος αριθμός πληροφόρησης για το σώμα μας που καλείται να τα διαχειριστεί. Εάν το χρησιμοποιήσουμε σαν ένα θεραπευτικό εργαλείο αυτό, μπορούμε να μειώσουμε το συναισθηματικό στρες. Και τα τελευταία χρόνια υπάρχουν άπειρες μελέτες για το emotional stress που θεωρείται πλέον ως η βάση κάθε ασθένειας. Επίσης, διαχειριζόμενοι αυτές τις συχνότητες κατάλληλα, μπορούμε να περιορίσουμε τον πόνο, να διαχειριστούμε τον πόνο δηλαδή, να τονώσουμε την εγκεφαλική λειτουργία. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί ο εγκέφαλος είναι ο συντονιστής της λειτουργίας του σώματός μας και να φτάσουμε σε μια ισορροπημένη κατάσταση. Η φωτοθεραπεία τώρα είναι μια μη επεμβατική μέθοδος, σχετικά φτηνή, χρησιμοποιεί στοχευμένα μήκη κύματος για να ενεργοποιήσει τα κύτταρά μας. Και έτσι μπορούμε να θεραπεύσουμε ορισμένες παθήσεις. Χρησιμοποιείται σχεδόν σε όλες τις ειδικότητες με διάφορες μορφές. Ένα άρθρο που με εντυπωσίασε τώρα τελευταία όσον αφορά το αντικείμενο που χρησιμοποιώ είναι το άρθρο αυτό που περιγράφει την έρευνα Ιαπωνέζων ερευνητών χρησιμοποιώντας σε ιστικές καλλιέργειες ορισμένες συχνότητες στο ακουστικό φάσμα και συγκεκριμένα η συχνότητα 440 Hz, η υπερηχητική συχνότητα των 14.000 Hz και τον λευκό ήχο. Ο λευκός ήχος είναι οι συχνότητες, όλες οι συχνότητες στο ακουστικό φάσμα, οι οποίες έχουν την ίδια ένταση και την ίδια κυματομορφή. Άρα δεν ξεχωρίζει καμία και είναι η βάση όλων των ακουσμάτων που χαλαρώνουν το σώμα μας. Και τα περισσότερα ανουρίσματα ή τραγούδια για να χαλαρώσουν τα μωράκια κτλ. Έχουν μέσα λευκό ήχο, white noise. Λοιπόν, μια άλλη μελέτη που με έχει επηρεάσει πολύ στη χρήση της φωτοθεραπείας είναι αυτή που περιγράφει πώς μπορούμε να μετρήσουμε τις δονήσεις, τις συχνότητες. Το άλλο ήταν σε πειραματικό, στο τριβλίο, σε καλλιέργειες κυτάρων. Εδώ μιλάμε για μέτρηση των συχνοτήτων στα ζώντα ανθρώπινα κύτταρα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί μπορούμε να καθορίσουμε τις ιδιοσυχνότητες ορισμένων οργάνων. Κάθε όργανό μας αποτελείται από διάφορα νομοειδή κύτταρα, στοιχεία και ιστούς, αλλά σαν λειτουργική δομή έχει συγκεκριμένη ιδιοσυχνότητα. Ένα παράδειγμα είναι εδώ, η προσωπικότητα είναι ένα συνοθήλευμα συχνοτήτων από διάφορα όργανα κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και έχει μια συχνότητα 264. Βέβαια, γι' αυτό και η προσωπικότητά μας επηρεάζεται από όλες τις πληροφορίες που μαζεύουν οι 5 αισθήσεις μας. Γι' αυτό και οι προσωπικότητες έχουν αλλάξει, έχουν επηρεάσει πολλές δραστηριότητες της ανθρώπινης ζωής και είναι ένα πρόβλημα. Πάντως η φυσιολογική συχνότητα για μια ισορροπημένη προσωπικότητα είναι 264 Hz. Εδώ το έβαλα αυτό για να καταλάβουμε ποιο είναι το φάσμα των χρήσιμων συχνοτήτων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε θεραπευτικά για να ενισχύσουμε την κυταρική λειτουργία, γιατί εκεί στοχεύουμε με τις θεραπείες με φως. Είναι από 110, όπως βλέπετε σε αυτή εδώ τη διαφάνεια αριστερά, που φτάνει στην υπερδιέργεση, που είναι στην υπερεμία και στην φιλετική 6, που είναι 586. Άρα έχουμε ένα φάσμα μεταξύ 100 και 600, που είναι ένα πολύ χρήσιμο φάσμα που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε θεραπευτικά. Μιλήσαμε και οι προηγούμενοι ομιλητές για την έρευνα της βιβλιογραφίας. Ένα καλό σημείο να ξεκινήσει κάποιος είναι το Google Scholar, ο μελετητής Google, γιατί εκεί έχουμε περισσότερο επιστημονικά άρθρα και όχι διαφήμιση που είναι το απλό Google και εξαρτάται βέβαια τις λέξεις κλειδιά που θα χρησιμοποιήσουμε. Γι' αυτό έβαλα αυτά εδώ πέρα. Πριν μιλούσε ο κύριος Γκατζούνης ότι για τον οδοβελονισμό είχαμε 2.000, εξαρτάται τι λέξη θα βάλεις για να βγουν αυτές. Στην προηγούμενη διαφάνεια είχα βάλει photobiomodulation που είναι περισσότερο ιατρογενής τίτλος και βγήκανε
ξέρω εγώ, 6.000, 8.000 πόσο ήταν. Εδώ μέσα σε 0,11 δευτερόλεπτα βγήκαν 166.000 για το ίδιο θέμα με διαφορετική ονομασία. Όλους, ναι. Οι ίδιες εργασίες, αλλά αναδειχθήκανε με διαφορετικές λέξεις κλειδιά. Οι πιο εμπορικές, ας το πούμε, συχνότητες που χρησιμοποιούνται κατά κόρον σήμερα είναι δύο, είναι οι 650 νανόμετρα, το κόκκινο χρώμα δηλαδή, και η κοντά στην υπέρυθρη ακτινοβολία συχνότητα που είναι τα 800-810 νανόμετρα. Όσο αυξάνεται το μήκος κύματος, αυξάνεται και το βάθος διείσδυσης της ακτινοβολίας, δηλαδή το βάθος. Δηλαδή, άμα πάμε στα 1500, μπαίνουμε τόσο βαθιά που μπορεί να επηρεάσουμε και το μυϊκό ιστό κτλ. Το 650, βλέπετε στο σχήμα αυτό, φτάνει μέχρι το βαθύ χώριο και ίσως λίγο το υπόδερμα, δηλαδή εκεί που είναι και το λίπος. Το 808 φτάνει μέχρι την μυϊκή περιτονία. Ας το έχουμε και αυτό υπόψη μας. Εδώ αναπαριστάται το αποτέλεσμα της χρήσης του κόκκινου φωτός. Θα πρέπει έτσι αδρά να το χωρίσουμε σε δύο κομμάτια. Τη γενική δράση που μπορεί να έχει πάνω στον ιστό στόχο, αλλά και στα επιμέρους κύτταρα τι μπορεί να κάνει. Αυτό που μας ενδιαφέρει στη θεραπευτική ιατρική είναι το τι μπορεί να κάνει η ακτινοβολία που χρησιμοποιούμε στο κυτταρικό επίπεδο. Και ας μην ξεχνάμε ότι όλες οι θεραπείες αυτές με φως περνάνε από το δέρμα. Το δέρμα είναι ένας πολύ πλούσιος ιστός, το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας και έχει σχεδόν όλους τους υποδοχείς όλων των βιολογικών παραγόντων που μπορεί να παράξει το σώμα μας. Άρα είναι ένα πολύ καλό, μια πολύ καλή αρχή να σκεφτόμαστε και τι στόχο έχουμε, θεραπευτικό στόχο. Δύο βασικά κύτταρα είναι αυτά του εινοβλάστη και τα κύτταρα του ενδοθηλίου, γιατί και τα δύο δημιουργούν, εάν έχουν κάποια παθολογία, σοβαρές και επικίνδυνες καταστάσεις για την ζωή μας, ασθένειες. Ο εινοβλάστης είναι το πολυδύναμο κύτταρο του δέρματος και το ενδοθήλιο είναι σε όλα τα αγκία, και αγκία έχουμε σε όλο μας το σώμα. Εάν μπορούσαμε να βάλουμε όλα τα αγκία, λεμφαγία, αρτηρίες, φλέβες, σε μία μονοκόμματη, ας το πούμε, αλληλουχία, θα γυρνούσαμε, κάθε άνθρωπος θα γύρναγε με τα αγκία του την περίμετρο της γης 2 φορές. Εντυπωσιακό, δεν το ήξερα, δεν το πίστεψα, είναι γεγονός. Λοιπόν, αυτό είναι μια σχηματική παράσταση, είναι αυτό που λέγαμε πριν από λίγο, το τι κάνει η θεραπευτική ακτινοβολία και στο μικρομοριακό επίπεδο. Μάθαμε πάρα πολύ καλά για το mRNA όλοι μας με τα εμβόλια. Το πιο σημαντικό όμως είναι το microRNA, που τι είναι? Το mRNA είναι το αγγελιοφόρο RNA που μεταφέρει γενετικές πληροφορίες για την κατασκευή πρωτεϊνών. Όμως το microMRNA είναι ο επεξεργαστής, ο διαχειριστής δηλαδή αυτής της πληροφορίας. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες στη βιβλιογραφία τελευταία για το microRNA και την παχυσαρκία, παραδείγματος χάρη. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι που παίζει παντού τώρα. Εδώ η διαφάνεια αυτή να μας θυμίσει λίγο για το βελονισμό, για την μονάδα του βελονισμού, που είναι ένα σύνθετο ιστικό, μια ιστική ομάδα που περιλαμβάνει σχεδόν όλους τους ιστούς που αποτελείται το σώμα μας. Και κάτω βλέπετε, εδώ, δεν φαίνεται αυτό, εδώ βλέπετε ποιος είναι ο μηχανισμός όταν χρησιμοποιούμε μια βελόνα και τι χαοτική διαδικασία υπάρχει για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Γι' αυτό και ο βελονισμός είναι αρκετά αποτελεσματικός, ενώ είναι μια απλή διαδικασία, αρκεί να τη χρησιμοποιήσουμε σωστά. Τώρα, η κρυσταλλική θεραπεία φωτός που χρησιμοποιούμε τα τελευταία χρόνια παράγεται από τη διέγερση φυσικών ορυκτών κρυστάλλων σε μια ειδική συσκευή, που είναι σαν, θα το δούμε, το βλέπετε, δεν το βλέπετε, είναι στην επόμενη διαφάνεια, που είναι αυτή εδώ η συσκευή, που έχει αυτά τα κουκουνάρια εδώ πέρα, που έχουν μέσα ένα μείγμα από κρυστάλλους που από την
από την πλειονότητα του συγκεκριμένου κρυστάλλου έχει και την ιδιοσυγκρασιακή, το ιδιοσυγκρασιακό, ας το πούμε, μήκος κύματος, και το οποίο έχει και μια επιλεκτικότητα σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Υπάρχουν διάφοροι συνδυασμοί, διάφοροι ορυκτοί κρύσταλλοι. Επίσης, αυτή η συσκευή έχει και διάφορα εξαρτήματα που μπορούμε να στοχεύσουμε σωματικά βελονιστικά σημεία ή οτοβελονιστικά σημεία. Και εδώ υπάρχει μια συσκευή συντονισμού που μπορούμε να κάνουμε διέγερση, να κάνουμε ελάττωση δηλαδή της διέγερσης, καταστολή, καταστολή. Μπορούμε να κάνουμε εξισορρόπηση και διέγερση, παίζοντας δηλαδή με την ένταση. Αυτό που θέλω να τονίσω σε αυτή τη διαφάνεια είναι ότι πρέπει να σκεφτόμαστε το μικρομοριακό επίπεδο της δράσης της ακτινοβολίας μας και όχι στο μεγαλομοριακό επίπεδο. Από εκεί γίνεται όλη η ενέργεια. Και υπάρχει και μια παρεξήγηση μέσα μας ότι αν φάμε κάτι τώρα, αυτό θα γίνει ενέργεια. Είναι μια μεγάλη παγίδα. Γιατί θέλει τουλάχιστον 16 ώρες αυτό που τρώμε να περάσει από τους διάφορους σταθμούς του γαστεντερικού, για να, αν δουλεύει καλά 15 ώρες, να περάσει δηλαδή από τον εσωφάγο, το στομάχι, το λεπτό έντερο, το παχύ έντερο και να αποβληθεί ή να απορροφηθεί. Κανένας δεν έχει φυσιολογικό έντερο βέβαια και γαστεντερικό. Και όλα αυτά που λέμε ότι τρώμε πρωινό για να πάρουμε ενέργεια είναι η ενέργεια που φάγαμε χθες ή προχτές. Άρα είναι μια μεγάλη απάτη να φάμε 20 λευκά, πώς το λένε αυτό, το λεύκομα του αυγού και να πάμε στο γυμναστήριο. Εντάξει, αυτό δεν πρόκειται να γίνει ενέργεια, μάλλον βάρος θα γίνει. Αλλά όλοι το πιστεύουμε. Ένα άλλο σημείο που θα ήθελα να τονίσω στην ομιλία μου είναι ότι αυτή η ακτινοβολία, η φωτεινή ακτινοβολία, περνάει από το δέρμα, αλλά σε ορισμένες περιοχές μπορεί να πάει και πιο βαθιά. Και ανάλογα, όπως είπαμε, με το μήκος κύματος, δηλαδή αν πάμε πάνω από τα 800, μπορεί να έχουμε και κάποια επίδραση και σε βαθύτερα όργανα, και αυτό ίσως είναι ένα δεύτερο όφελος. Υπάρχουν πολλές μελέτες που περιγράφουν και επιστοποιούν ότι ορισμένες συχνότητες μπορεί να βοηθήσουν στην ανάπτυξη των κατάλληλων και χρήσιμων μικροβίων, γιατί το μικροβίωμα τα τελευταία χρόνια έχει πάρει μια μεγάλη σημασία όσον αφορά την υγεία μας και υπάρχει μια άμεση επικοινωνία του εντέρου με τον εγκέφαλο μέσω του πνευμοναστικού, όπως είπε και ο κύριος Γκατζούνης πριν, και αυτό βοηθάει λίγο στον καλύτερο μεταβολισμό και στη μείωση παραγόντων που μπορεί να φύγουν από το έντερο λόγω του μη κατάλληλου μικροβιώματος, με άπεπτες ουσίες που θα περάσουν το εντερικό τείχομα. Το εντερικό τείχομα είναι μονόστιβο, άρα είναι και πολύ ευπαθές, και αυτές οι τα ατελή σύμπλοκα του μεταβολισμού μπορεί να δράσουν σαν αυτοάνωσες εστίες. Και αυτό που περιγράφεται στη βιβλιογραφία σαν leaky gut ή διαρρέων έντερων επί το ελληνικότερο. Και αυτό είναι η αιτία συνήθως των περισσότερων αυτοάνωσων νόσων. Πάλι το διάγραμμα με το εύρος των συχνοτήτων, των ωφέλιμων συχνοτήτων για τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτά είναι τα 4 κουκουνάρια με διάφορους κρυστάλλους που χρησιμοποιούμε στο ιατρείο μου, και όπως βλέπετε έχει σχεδόν κάθε κρύσταλλος εκπέμπει σχεδόν σε όλες τις χρήσιμες συχνότητες, αλλά κάθε ένας από αυτούς έχει και ένα πικ. Έχει δηλαδή μια εξειδίκευση. Εδώ είναι η χαλάρωση, blueberries που λέμε, εδώ είναι το κόκκινο που είναι διέγερση, που είναι τα ρούμπι, εδώ έχει το πράσινο, το κίτρινο και το κόκκινο και λίγο μπλε, οπότε επιλέγοντας και τους κρυστάλλους ή συνδυαστικά, γιατί αυτό το μηχάνημα έχει 2 κεφαλές που μπορούν να μπουν αυτά τα κουκουνάρια με τους κρυστάλλους, μπορούμε να κάνουμε συνδυασμό, δηλαδή διέγερση, γιατί αυτά μπορούν να τοποθετηθούν και σε κάποια απόσταση το ένα από το άλλο, οπότε μπορούν να εκπέμψουν σε 2 διαφορετικά όργανα. Όλα αυτά είναι μελετημένα, είναι τεκμηριωμένα. Αυτό το γράφημα έχει γίνει από ειδικό κέντρο αξιολόγησης συχνοτήτων στην Αγγλία, οπότε είναι
τεκμηριωμένα και προσπάθησα πάντα στη ζωή μου που χρησιμοποιώ τεχνολογία να είναι τεκμηριωμένη, και αν δεν είναι, και συνδυάζεται με κάτι που βασίζεται στη μεταφυσική, να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να το καταγράψουμε με τις δικές μας πενιχρές δυνάμεις. Όπως και έγινε με τη χρήση αυτών των κρυστάλλων το 2016, όταν εγώ είμαι όψιμος φοιτητής του βελονισμού και ήμουνα και πολύ εχθρικός εναντίον του βελονισμού. Θεωρούσα ότι είναι ατεκμηρίωτος, ότι είναι άχρηστος, ότι είναι αρχαία φιλοσοφία κτλ. Όμως πέρασα από διάφορες ενημερωτικές, ας το πούμε, εκπαιδευτικές διαδικασίες, και το τελευταίο δυστυχώς κομμάτι που ήταν και το πιο αποτελεσματικό ήταν ο βελονισμός που έκανα στη ΣΑΜΑΚ με δασκάλα μας την κυρία Θεοδωράτου, και είμαστε και ομόσταυλοι με τον κύριο Λαζάρου. Και κάθε φορά ήταν και πιο πιστική η χρήση του βελονισμού. Η χρήση της φωτεινής διέγερσης του βελονιστικού σημείου ήταν κάτι εντυπωσιακό για μένα όταν το πρωτοχρησιμοποίησα, και προσπάθησα λίγο να το καταγράψω με κάποιο τρόπο. Ένα απλό καταγραφικό που υπήρχε στη βιβλιογραφία, γιατί αυτή ήταν η πηγή μου πάντα στην ιατρική, ήταν η χρήση του heart rate variability, της ποικιλομορφίας του καρδιακού ρυθμού, που οι καρδιολόγοι το 80, το 90 και ίσως το 2000 το χρησιμοποιούσαν κατά κόρον στην αξιολόγηση των καρδιολογικών θεραπείων και ελάχιστα επεμβατικών διαδικασιών, και μπορούσαν να προκαθορίσουν και την επιβίωση τους στο άμεσο χρονικό διάστημα μετά τη θεραπεία και τη λήψη των φαρμάκων. Ξαφνικά από το 2000 καταργήθηκε, ίσως επειδή μπήκε και η τεχνολογία μέσα στην καρδιολογία, αλλά εξακολουθεί βιβλιογραφικά να είναι ένα πολύ καλό όργανο αξιολόγησης ορισμένων θεραπείων, και την εμπειρία μας αυτή τη χρησιμοποίησαμε στο ιατρείο μου σε 30 ασθενείς, χωρίς να αποκλείσουμε κανέναν. Όποιος ερχόταν έμπαινε σε αυτή τη διαδικασία. Ένα σημείο που διάλεξα, όλη η βιβλιογραφία στο βελονισμό είναι στο στομάχι 36, το 90% της έρευνας είναι πάνω στο στομάχι 36. Εγώ διάλεξα το ντου, μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί όταν ξεκίνησα βελονισμό λέει το σημείο με τις 100 συναντήσεις, δράσεις, και λέω ας το δοκιμάσουμε αυτό. Το ντου 20 είναι το αγαπημένο μου σημείο, οπότε χρησιμοποίησαμε μια πηγή φωτοδιέγερσης, καταγράφαμε την ποικιλότητα το heart rate variability, τέλος πάντων, του πελάτη ασθενούς που επιλέχθηκε πριν την εκπομπή του φωτός, 10 λεπτά κατά τη διάρκεια της εκπομπής, της θεραπείας δηλαδή, και 10 λεπτά αφού το σταματούσαμε. Αυτό το κάναμε 2 φορές την εβδομάδα, χωρίς να ξέρουμε τι ακριβώς ψάχναμε, και καταγράφαμε τις παραμέτρους. Το εντυπωσιακό ήταν ότι μετά τη θεραπεία η βιοποικιλότητα του καρδιακού ρυθμού, το HRV, συνήθως αυτό είναι καλό όταν ανεβαίνει. Και σε όλους τους ασθενείς, ό,τι πάθεις και να είχαν, και στο ιατρείο μου χρησιμοποιούμε ένα αρκετά ευρύ φάσμα της πλαστικής χειρουργικής, και κακοήθειες και τραύματα και εγκάβματα και αισθητική βέβαια, είχαν μια ποικιλία παθήσεων, αλλά όλοι είχαν μια σταθερή βελτίωση του heart rate variability. Αυτό έπρεπε κάπως να το αξιολογήσω στατιστικά. Βρήκα ένα στατιστικολόγο μετά από 1 μήνα καταγραφής αυτών, και αποδείχθηκε ότι ήταν στατιστικά σημαντικό. Και αποφασίσαμε, το είπα και στην κυρία Θεοδωράτου τότε που ήταν δασκάλα μου, είχα μόλις τελειώσει το βελονισμό, και είπαμε να το παρουσιάσουμε σε ένα παγκόσμιο συνέδριο, ώστε να έχουμε και την κριτική, ας το πούμε, με ανθρώπους έμπειρους. Οι περισσότεροι δεν είχαν ξανακούσει το heart rate variability σαν αξιολογικό εργαλείο στις θεραπείες του βελονισμού. Έκτοτε, μετά το 2016, πολλές εργασίες χρησιμοποιούμε το heart rate variability σαν εργαλείο αξιολόγησης αποτελεσματικότητας. Όμως ήταν στατιστικά σημαντικό, δεν είχαμε καμία αντιπαλότητα στην παρουσίασή μας, και αυτό έγινε το 2016. Έκτοτε το χρησιμοποιώ με ελαφρά καρδία πλέον, γιατί είναι ένα πιστοποιημένο εργαλείο, και αυτό έχει πολλές, ας το πούμε, πολλές δράσεις σε πολλά επίπεδα. Μπορεί να έχει θερμική δράση πάνω στους ιστούς, μπορεί να έχει βιοχημική δράση,
μπορεί να έχει βιοενεργειακή δράση που μας ενδιαφέρει, δηλαδή να διεγείρει αυτό που θα έκανε μια βελόνα, με το φως όμως, και βιοηλεκτρική δράση. Και με κλινικά αποτελέσματα τα οποία καταγράφονται στη διεθνή βιβλιογραφία. Το σημαντικό είναι ότι αυτό το photobiomodulation ήταν μια ιδιότητα μόνο των lasers πριν 15-20 χρόνια, γιατί το laser είναι μια ειδική μορφή φωτεινής ακτινοβολίας και με συγκεκριμένη συχνότητα, συγκεκριμένη δυσδυτικότητα και μπορεί να μετρηθεί. Όμως τα low level light therapy, τα LLT, δεν μπήκαν σε αυτή την κατηγορία. Όμως τα τελευταία χρόνια, και είχαμε δύο καταπληκτικές ομιλίες από δύο καταπληκτικούς και έμπειρους γιατρούς βελονιστές χθες, τον κύριο Βέμπερ και τον κύριο Ουμάρ από την Ινδία, ο κύριος Βέμπερ από τη Γερμανία, οι οποίοι ασχολούνται τα τελευταία 10-15 χρόνια τουλάχιστον, είναι κορυφαίοι σε αυτό το κλάδο, και έδειξαν ότι και το LLT μπορεί να χρησιμοποιηθεί εξίσου καλά με τα λέιζερ που είναι πολύ πιο ακριβά. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Λοιπόν, αυτή είναι μια μακρομοριακή δράση του λέιζερ και ξεκινάμε με το φως που στοχεύει τους ιστούς, περνάει στα μυτοχόνδρια σε οργανίδιο πάντα, δεν είναι ένα γενικό αποτέλεσμα, πρέπει να διεγείρει συγκεκριμένα οργανίδια τα οποία θα επηρεάσουν άλλα οργανίδια στο κύτταρο και έτσι θα έχουμε το αποτέλεσμα. Ποιο είναι το ζητούμενο? Να παραχθεί ATP. Αυτό είναι το C στην κλασική ιατρική. Χωρίς ATP δεν υπάρχει ζωτική ενέργεια. Αυτή είναι η ζωτική ενέργεια στην ειδικού τύπου ιατρική. Άρα θέλουμε ATP. ATP δεν μας κάνει. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλες θεραπείες όπως συζητάμε εδώ που έχουν πάλι βιοενεργειακή δράση, όπως είναι το φρούτο της εποχής μας, το PRP, το οποίο ταιριάζει παντού. Έχουν όλες οι ειδικότητες γίνει αναγεννητικές ειδικότητες, αναγεννητική ορθοπαιδική, αναγεννητική δερματολογία, μόνο η πλαστική δεν έχει αναγεννητική. Λοιπόν, γιατί τα χρησιμοποιούσε χρόνια. Λοιπόν, αναγεννητική γυναικολογία, για τον συνάδελφο τον γυναικολόγο. Η λέξη αναγεννητική, η ελληνική λέξη παίζει παντού. Και χρησιμοποιούμε αυτές τις ουσίες οι οποίες είναι ενέσιμες, είναι συνθετικές ουσίες. Αυτό θα πρέπει να το τονίσω. Και ας το πούμε δρούνε με τη μορφή της βιοδιέγερσης, biostimulation. Βέβαια υπάρχουν και μη ενέσιμες όπως είναι οι ραδιοσυχνότητες, τα λέιζερ, η καρβοξυθεραπεία, η οξυγονοθεραπεία. Εδώ παρέλειψα, συγγνώμη γι' αυτό, την όζον θεραπεία, η οποία πιθανότητα να είναι η πιο αποτελεσματική από όλες τις προηγούμενες και η οποία δεν χρησιμοποιείται, δεν ξέρω γιατί, από αυτούς που χρησιμοποιούν αναγεννητική ιατρική. Αυτή τη διαφάνεια την έβαλα για να θυμίσω τις φανταστικές και ασύλληπτες επιδράσεις που μπορεί να έχει στο μικρομοριακό επίπεδο αυτή η δράση της φωτεινής ακτινοβολίας, των 650 νανομέτρων ή το 808. Αυτές είναι οι εμπορικές συχνότητες που είναι πολύ δημοφιλείς και τις χρησιμοποιεί ο καθένας. Το θέμα πρέπει να ελέγξουμε την κατασκευή τους και την αξιοπιστία, δηλαδή να έχει ελεγχθεί αυτή η λάμπα, τέλος πάντων λάμπα, από κάποιο κέντρο που να είναι ειδικό στην αξιολόγηση και να μην φοβηθούμε να μπούμε στην κριτική. Αυτή είναι έτσι, πολύ αδρά το σχέδιο της εργασίας που είχαμε παρουσιάσει στο Παγκόσμιο Συνέδριο το 2016. Το λάθος μας ήταν ότι δεν το γράψαμε. Πάντα ήμουν τεμπέλης στο γράψιμο εργασιών. 4 εργασίες έχω μόνο, αλλά σε διεθνή περιοδικά. Και αυτό ήταν το Μπαχούι, σας εξήγησα πώς δούλεψε αυτό και τι κάναμε. Προσπαθήσαμε να χρησιμοποιήσουμε τον κρίσταλο, το ζαφύρι. Αυτά είναι ακριβά υλικά. Κάθε κουκουναράκι έχει γύρω στα 890 ευρώ και πρέπει να έχεις τουλάχιστον 30-40 για να κάνεις μια αξιόπιστη θεραπείες μάλλον. Και χρησιμοποίησαμε την φυσική του δράση, δηλαδή τι είναι μια πηγή δροσερή καταπραγητική, όπως είπε για την τροφή η κυρία Θεοδωράτου πριν. Είναι μια μπλε blueberries, ξέρω εγώ, συχνότητα, που έχει χρησιμοποιηθεί με επιτυχία, καταγεγραμμένη στον πόνο, δερματικές παθήσεις, ημικρανίες, φουσκώματα, όλα τα καθημερινά μας προβλήματα. Και στο μεταφυσικό επίπεδο χρησιμοποιείται για να ενισχύσει τη διαδικασία του βελονισμού, της διαίσθησης κτλ.
Έχει δηλαδή ευεργετική δράση στην πνευματική διάβια, στη βελτίωση της κατάθλιψης, γιατί επιδρά για αυτούς που τα πιστεύουν, και εγώ τα πιστεύω, στο τσάκρα του φρυδιού, το brow chakra. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν σας έδειξα εδώ, αυτή είναι η διαδικασία. Χρησιμοποιούμε αυτό που σας έδειξα πριν, το μηχάνημα. Αυτό εδώ πέρα το μαύρο κουτάκι είναι το μηχάνημα που καταγράφει το heart rate variability και περνάει στο κομπιούτερ όπου καταγράφεται και αξιολογήθηκε αργότερα από στατιστικό επαγγελματία στατιστικολόγο. Αυτό είναι το φάσμα που εξέπεμπε αυτός ο κρίσταλος στον Μπαϊκούι με ένα ευρύ φάσμα συχνοτήτων, και αυτό το ευρύ φάσμα περιλαμβάνει όλες τις συχνότητες που είναι οι φυσιολογικές συχνότητες όλων σχεδόν των οργάνων που έχουμε στο σώμα μας. Αυτά είναι τα αποτελέσματα που σας έδειξα. Το είχαμε παρουσιάσει ως needless acupuncture. Ήταν λίγο παράξενος τίτλος για τους γνήσιους γιατρούς που ασχολούνται μεγάλες μορφές του βελονισμού τότε. Σηκώσαν λίγο το φρύδι, αλλά δεν κάνανε κριτική σε αυτό. Αλλά ήταν μια πολύ καλή εμπειρία για όλους μας. Αυτό είναι ένα περιστατικό και τελειώνω, δεν θα σας δείξω άλλο. Πριν από ένα χρόνο περίπου μου ζητήσαν να δω ένα περιστατικό στο νοσοκομείο που συνεργάζομαι, στο ιατρικό. Οι χειρουργοί θέλανε να το ξεφορτωθούν και ό,τι θέλουν να ξεφορτωθούν φέρνουν τον πλαστικό χειρουργό ο οποίος τα κόβει, τα ράβει και τα αποκαθιστά. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Αυτό το πράγμα μόλις το είδα τρόμαξα, γιατί άμα το ανοίξει αυτό θα νεκρωθεί όλη η περιοχή με πίον το οποίο έβγαινε από τους σπόρους του δέρματος. Ο κύριος αυτός ήταν 72 χρονών με συμφορητική καρδιοπάθεια, αντιπικτικά, διαβητικός και άλλα προβλήματα, περιφερική αγγιοπάθεια, και αυτό είναι ένα πολύ επικίνδυνο σημείο να έχει μόλυνση, γιατί είναι πολύ επιφανειακές οι σπονδυλικές αρτηρίες και οι φλέβες και μπορεί να πάει στο σιραγγώδη κόλπο, να έχουμε θρόμβους στο σιραγγώδη κόλπο και να έχουμε τραγικά, όπως και σπηριά, το λέω έτσι παρεπιπτόντως, στον έσω κανθό που επικοινωνούν κατευθείαν. Είναι ορισμένα πράγματα που δεν τα πειράζουμε, πρέπει να τα πειράξει ειδικός, και υπάρχουν πολλοί ειδικοί, άρα πρέπει να τα σκεφτόμαστε αυτά, τις επιπλοκές. Το συζήτησα με τον κύριο αυτόν. Εγώ σαν πλαστικός χειρουργός θα προσπαθούσα να μην το χειρουργήσω καν και να το βλέπω. Βέβαια είχε πάρει αντιβίωση για 3 εβδομάδες. Εξήγησε ότι δεν μπορεί να χειρουργηθεί γιατί κινδυνεύει να μείνει στο τραπέζι. Βέβαια ήμασταν καλυμμένοι γιατί είναι βαριά πάσχων άνθρωπος. Αυτό δεν το δέχομαι ποτέ στην ιατρική, όχι επειδή είμαι καλός, αλλά θεωρώ ότι η ιατρική πρέπει να βρίσκει τρόπους. Και τρόποι είναι και στη συμπληρωματική ιατρική. Και θα σας δείξω πώς. Συζήτησα μαζί του ότι θα δοκιμάσουμε κάποια θεραπεία που μπορεί να βοηθήσει. Ήμουν πολύ ενθουσιώδης με την κρυσταλλοθεραπεία μου. Έψαξα άρθρα πάλι που είναι το χόμπι μου, να δω τι σημεία μπορεί να έχουν βελτίωση φλεγμονής στην περιοχή αυτή του αυχένα, και ως διαμαγείας βρήκα αυτό το άρθρο, το οποίο ήταν acupuncture, τελικά ο βελονισμός θεραπεύει τα πάντα, in chronic non-specific neck pain. Οπότε δεν με ενδιαφέρε γιατί το κάνανε, με ενδιαφέρε τι σημεία χρησιμοποίησανε. Και αυτά είναι τα σημεία που περιέγραφε αυτό το άρθρο. Και εντυπωσιάστηκα, γι' αυτό τα βάλα και με κόκκινο, γιατί λέει το G20, δεν είναι το Do20, το GB20, το οποίο είναι για neck stiffness, το 21, το πολυδόχος 21, relaxing the trapezius muscles, που είναι η περιοχή εκεί, relieving stress and shoulder pain που είχε. Επίσης το GV14 που είναι ένα πολύ καλό σημείο, που αυτό ήταν το εντυπωσιακό που μου άρεσε και λέω θα προσπαθούσα να τον πείσω να το κάνουμε. This point clears inflammation and boosts the immune system. Αυτό ήταν το ιδανικό, αλλά έβαλα όλα αυτά μέσα στη φιλοσοφία αυτή της θεραπείας και ξεκινήσαμε από αυτό που είδατε στην αρχή. Αυτό ήταν μια πορεία 2,5 μηνών, χωρίς χειρουργείο. Και σιγά σιγά ξεφούσκωνε σε έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν καταβεβλημένος, με αντιβίωση, άρα έντερο δεν είχε καθόλου ο άνθρωπος, είχε διαρρέον έντονο παντού και εξακολουθεί να έχει διαρρέον έντερο, γιατί είναι καλοφαγάς. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο και αυτό που έμεινε, αυτό είναι τώρα, πριν από λίγο καιρό. Το μόνο που έχει αυτός ο άνθρωπος είναι μεταφλεγμονώδη υπέρχρωση που τη βλέπουμε στις αισθητικές θεραπείες, ειδικά στα κάτω άκρα, που όταν έχουμε έντονη φλεγμονή, το αποτέλεσμα είναι
υπέρχρωση, που είναι δύσκολο να το θεραπεύσουμε. Αλλά αυτό μπορούμε να το θεραπεύσουμε με το άλλο λέιζερ που είπα στην αρχή, που είναι το εξειδικευμένο λέιζερ 1500 νανόμετρα, που πλέον κάνει μια διέγερση στον ινοβλάστη, που παράγει κολαγόνο, ελαστίνη και κάνουμε και τις αισθητικές θεραπείες. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και συγγνώμη να σας κουρεύω.